Εντάξει, το πήγες. Πάρε το... εκδόματα, 118, 19 ευρώ. Μια άλλη τιμή εδώ. Εντάξει, πιο μακριά. Δουλειά ή 2 λεπτά μεταφορικά, 2 ή 20 μεταφορικά. Ναι, πώς είναι. Το πήγα το σάρα. Για τιμή. Περίμενε. Ορίστε. Α, δεν την εκρίνει. Δεν την εκρίνει. Δεν την εκρίνει. Τι σου λέει, δεν εκρίνεται. Το 51 δεν βγάζει. Για κάτσε να δω. Γιώργο, δώσ' μου λίγο την κάρτα σου. Δώσ' μου την κάρτα σου να πληρώσει γιατί δεν μου την περνάει για κάποιο λόγο. Έχει και ο λογαριασμός. Έχει και ο λογαριασμός. Είναι της γυναίκας τώρα και δεν ξέρω πώς θα έχει κάνει τώρα. Τι είναι για να πάει λεφτά. Πες μάτι σου λεφτά. Μου κάνει πόντες, κόμψες επειδή δεν την πήρα. Επειδή δεν την πήρα. Μου άργιασε την κάρτα. Ευχαριστώ παιδιά. Έλα. Καλή συνέχεια. Τι έγινε. Χάρη. Γράφει ρε μαλάκα. Εδώ θα βρέξει. Ναι, αναποσβήνει. Ναι, προχώρα ρε μαλάκα. Είναι αυτή ρε.